φτάσει να φτάνει ένα σκαλάκι. 1, 2, 3, άλλο ένα φτάνει. Βοήθα τον κατευθύνει. Από εδώ. Τον αγώνα. Τον αγώνα από μέσα. Ωραία. Ωραία. Κατεβαίνεις ένα σκαλάκι. 1, 2, το κουμπάς. 3, 4, κάτω είναι το 4 και τσίκο αγώνας. Κάτω 4 και τσίκο. Ωραία, τσίκο αγώνας. Έντοση. Πάμε το αριστερό χέρι. 1, κατευθύνεται. Άνοιξε το από τον αγώνα. 2, στο πιο πάνω σκαλάκι. 3, στο πιο πάνω σκαλάκι. 4. Ωραία. Και αφήνουμε και στο πιο κάτω σκαλάκι. Μπράβο, Τζερόνιμο. 4 και κάτω και τσίκ. Κάτω και τσίκ. Τσίκο αγώνας. Πάμε, στηρίζεις στο αριστερό χέρι, σηκώνεις το δεξί. Ανοιχτά και μακριά και ψηλά. 1. Πάμε 2. 2, έντοσες. 3. Κούκλος. 3 και μακριά. Ωραία, 4. Πάμε και πιο πάνω. Το βγήκαμε. Και εδώ το. Ωραίος, κούκλος. Και κατεβαίνεις. 1. 1 σκαλάκι. 2. Πολύ ωραίος. 3. 4 και κάτω. 4 και κάτω και τσίκ. Πολύ ωραία. Θαύμα. Σπρώξαμε γερά. 1. Σπρώξαμε. 2. Ψηλά το πάνω. 3. Κουτωμένη ερώτηση. 4. 2 χέρια. Πάμε για 3. 5 και μείναμε εδώ στο 5 με τσίκ γερά. Κάτω για 3 και μετά πάνω. 2. 3. 4 και 5. Σήκωσα με 2 χεράκια ταυτόχρονα. 2 χεράκια στο πλάι. 1. 2. 3. Μείνε εκεί. 3. 4 και 5. Και κάτω. Και ξανά. Πάλι. Πάμε. 2 χεράκια στον αέρα. Και πιο πάνω. 1. 2. 3. 4 και 5. Και κάτω. Πατάς και τσίκ. Όλοι παλάμε στο πάτωμα γερά. Όλοι. Μπράβο. Πάρω στα χεράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και έμεινες και σπρώχνεις. 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραίος. Και άλλη μια φορά. Στο πλάι τα χεράκια. 1. Πιο ψηλά κορμάκι. 2, 3. Σηκώνεις και λίγο. Έτσι. 4 και 5 και μένεις στο 5. 1, 2, 3, 4 και 5. Και κάτω, όλους οι χεράκια τσίκια από σου. Και άλλη μια, ψηλά το κορμί και ανοιχτά τα χέρια στο πλάι. 1, δεξί χεράκι να μπροστά, κοιτάς τον καθρέφτη. Πολύ καλός, πάρα πολύ καλός. Και κάτω, ξεκουράσου. Πάρα πολύ καλός. Λοιπόν, να γονατίσουμε λίγο στην μπάλα μπροστά. Τι λες, θα γεράσουμε συνόλου να αφήσουμε. Λέω πολύ σε το παγιωμένο. Στο παγιωμένο. Για πόρτα. Θα γίνεις πορτιέρης. Α, ωραία, ναι. Θα βρω κουμπάν. Είμαστε καλά με τα χέρια μας στο πάσμα. Σπάμε. Το καράγι μιλημένο στον αέρα. Ένα. Ξεκόλα από το δεξί γόνατο. 2. Από εκεί είναι καλύτερα να το δείξω. 2. 3. Γυρισμένο γόνατο. 4. Γυρισμένο και μένει γυρισμένο. Στενούλα στο ταβάνι. 1. 2. 3. Πιο ψηλά. 3. Έτσι. 4. 4. Και στο 5 θα μείνεις εκεί. 5. Και μένεις. Σε άφησα και μένεις. Πιο ψηλά το γόνατο. Πιο ψηλά. Πήγε ψηλά. Μπράβο. Ψηλά. 1. 2. 3. 4. Δώσε μου το εξής. 4 και 5. Για μείνεις στο 5. Μείνεις στο 5 ψηλά. Εκεί μείνε. Σ' αφήσω και να μείνεις. Περάσαμε κουραστικές. Λίγο, εντάξει. Για άλλους. Θα κουμπίσουν τα γόνατα.
εντάξει.